Εντάξει. Ναι, αμέ. Μαλάκα. Τι λες τώρα ρε φίλε. Έλα ρε μάλα. Τρελάθηκες. Μαλάκα πάει τον κόλο του Δεν στο παγώ. Τι λες τώρα. Αχ ρε γαμώτο, να είχε zoom θα κάναμε καλή δουλειά. Ναι ρε γαμώτο, γι' αυτό το ψηλό. Θέλω μια HD. Να σου πω κάτι, φέρ το μία εδώ μπροστά για να ξανακάνω κίνηση, έτσι ωραία. Μαλάκα. Το είδες πόσο γρήγορο είναι. Είναι πολύ γρήγορο. Φέρε εδώ έτσι, έτσι. Να σε έχει ιδανική θάλασσα, έτσι. Μια χαρά είναι. Πώς πάει. Μια χαρά πάει. Φέρτε εδώ κοντά, έτσι. Έτσι. Και τώρα δώστε μια γαμάτη κίνηση. Όπα. Κύριε, Τι έγινε? Τι λαμβάρισε. Όχι. Τώρα ξέρεις την εβούτε, ναι. Σταματάω,